Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι αν δεν έχεις κάνει, πάτησε το κουμπινάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Taromania Testing είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις. Γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους και θα πάω να σου πω τις καλύτερες μου ευχές για καλά Χριστούγεννα, καλές γιορτές. Εύχομαι το 2026 να σου φέρει τα πάντα, τα όνειρά σου, τις ευχές σου, την υγεία, τη χαρά, την ευτυχία που μπορεί κάποιος, ο καθένας από εμάς να θέλει να ζήσει. Θα ευχηθώ επίσης να σου φύγουν όλοι οι φόβοι, όλες οι ανασφάλειες. Θα ευχηθώ να μπουν άτομα στη ζωή σου τα οποία να σου φέρουν αγάπη, να μην έχει κανένας να μην νιώθει μόνος του, να μην είναι μόνος του, να ενωθούν οι οικογένειες που έχουν απομονωθεί. Επίσης θα ευχηθώ κάποιος από εμάς να μπορέσει να κάνει κάτι, να βοηθήσει κάποιον άλλον, έστω και κάτι πολύ μικρό, οτιδήποτε είναι αυτό. Αν το κάνουμε όλοι μας, δηλαδή θα μου πεις τώρα όλοι ο ένας με τον άλλο θα το κάνουμε, ναι, και ο ένας με τον άλλο, δεν έχει καμία σημασία. Να προσφέρουμε. Η προσφορά είναι επιστροφή. Ό,τι προσφέρω μου επιστρέφεται. Οπότε ό,τι και αν δώσεις να θυμάσαι ότι είναι για δική σου. Στην ουσία εσύ θα είσαι ο τελικός αποδέκτης αυτού που θα δώσεις σήμερα. Και δεν έχει να κάνει με ποσότητα ή με χρήματα πολλά κτλ. Είναι η καρδιά σου πώς το κάνει, είναι η ψυχή σου πώς το κάνει. Και θα μου πεις όλοι καλά το θυμόμαστε στις γιορτές. Ναι, έχεις δίκιο σε αυτό. Αλλά εγώ το λέω πάντα. Αυτή είναι η διαφορά. Απλά σήμερα θα σε ζάλισα λίγο παραπάνω, να στο τονίσω ιδιαίτερος, γιατί είναι μέρες που είναι, αλλά είναι και ένα θέμα που σου είπα πριν ότι θα έχει αποδέκτη εσένα και αυτό είναι το σημαντικό και εγώ θα περάσω να δω τώρα τι γίνεται, τι θα έρθει στη ζωή μας. Δεν θα ρωτήσω ότι θα έρθει το 26, θα ρωτήσω τι είναι αυτό που θα έρθει στη ζωή μας σύμφωνα με τα όνειρα και τις σκέψεις που έχουμε κάνει ο καθένας μας. Για να δούμε τι γίνεται, τι είναι να έρθει, τι θα ζήσουμε, σύμφωνα με αυτά που σκεφτόμαστε, αυτά που θέλουμε να ζήσουμε, αυτά που έχουμε στο μυαλό μας τέλος πάντων, στα ερωτικά μας, γιατί εμείς εδώ περισσότερο για τα ερωτικά μιλάμε. Για να δούμε τι γίνεται. Τι να περιμένουμε λοιπόν άμεσα, τι να περιμένουμε άμεσα να έρθει στη ζωή μας. 2 κάρτες, 4 ράβδοι, επανασύνδεση, 6 ξύφοι, επανασύνδεση μέσα από αλλαγές. Μέσα από αλλαγές και μέσα από αποδοχή των μαθημάτων. Το πιο σημαντικό πράγμα, να μάθω, να καταλάβω τι κάνω, που πάω, που βρίσκομαι, για ποιο λόγο, να προχωρήσω τέλος πάντων σε μια ηρεμία, να ηρεμήσω, να πάρω απόσταση από τα προβλήματα, γιατί μέχρι τώρα από ό,τι καταλαβαίνω ήταν πολλά. Με τους 4 ράβδους είναι ο αριθμός 11 και 11, σας το έλεγα και προχθές ότι μπορεί να το βλέπεις σε αυτό το χρονικό διάστημα, πάντα το βλέπουμε αυτόν τον αριθμό. Όσοι το βλέπουν τέλος πάντων είναι να θυμάσαι η αρχή μιας επιστροφής, η αρχή ενός καινούριου ξεκινήματος, είναι η αρχή. Είναι φίλοι επανενώνονται, είναι η οικογένεια επανενώνεται, είναι αυτό που ευχήθηκα και εγώ πριν. Ακριβώς αυτό είπε σε όλα τα επίπεδα. Μια κοινότητα καινούρια δημιουργείται μέσα όμως από επανασυνδέσεις. Ο ήλιος καταπληκτικά, 7 πεντάκτηνα καταπληκτικά, η δικαιοσύνη καταπληκτικά. Μια δικαίωση λοιπόν έρχεται στη ζωή σου, μια δικαίωση η οποία ήρθε με πόνο. 7 ράβδι είναι μια κάρτα η οποία λέει ότι είχες πολύ σταθερή επιμονή και έκανες πολύ σκληρή δουλειά με τον εαυτό σου για να έρθεις, είσαι κοντά στην επιτυχία, είσαι σε αναμονή ακόμα, αλλά θα μαζέψεις τους καρπούς των κόπων σου μέσα από αποτελέσματα. Τα αποτελέσματα αυτά θα φέρουν κέρδη, είτε στα επαγγελματικά σου αν έχεις κάνει κάτι τέτοιο, υπομονή και έβαλες δουλειά, είτε στα ερωτικά σου, είτε σε όλα αυτά που προείπαμε, οικογένεια κτλ. Ο ήλιος σημαίνει ξεκαθαρίζουν τα πάντα.
είναι το καθαρό, είναι η καθαρή ενέργεια, είναι η ενέργεια βασικά. Μας έλειπε ενέργεια τους ανθρώπους. Σκέψου τα λιοντάρια ζωδιακά, που είναι από τα πιο δυναμικά ζώδια, τα πιο φωτισμένα, να στο πω έτσι, με τον ήλιο σαν ενέργεια, επάνω τους είχαν καταρακωθεί το προηγούμενο χρόνο. Σκέψου, δηλαδή πόσο μάλλον οι υπόλοιποι, δηλαδή αυτοί έχουν πολύ την αισιοδοξία, γι' αυτό το λέω, ενώ εμείς που ήμασταν όχι και τόσο αισιόδοξοι, γίναμε πάρα πολύ απαισιόδοξοι τα τελευταία χρόνια, πάρα πολλά χρόνια βέβαια, αλλά είναι αρκετό το χρονικό διάστημα. Λοιπόν, ένα θετικό αποτέλεσμα λοιπόν, μια αισιοδοξία, μια εμπιστοσύνη για το μέλλον σου, η αλήθεια, το πιο βασικό για σένα, η δικαίωση. Αυτή η κάρτα έχει να κάνει, η δικαίωση έχει να κάνει και με τον ήλιο, τα καθαρά πράγματα, να βγουν καθαρά πράγματα στη ζωή σου, καθαρότητα, ενέργεια, καλή ενέργεια. Η κάρτα της δικαιοσύνης έχει να κάνει, είπαμε, με τον νόμο του σύμπαντος, το κάρμα, το αίτιο και το αιτιατό. Δηλαδή, τι ήταν αιτία, ποια είναι η αιτία, τι έχει συμβεί, τι κάρμα πληρώνω, για ποιο λόγο. Η αλήθεια σου έχει αποκαλυφθεί ή σου αποκαλύπτεται στο τώρα. Αυτή η αλήθεια βάζει κάποιους κανόνες όμως, δηλαδή κάποιος πρέπει να πληρώσει για τα λάθη. Μπορεί να είναι κάποιος πρόγονός σου, παράδειγμα σου λέω, έτσι, δεν συμβαίνει σε όλους τώρα αυτό που θα πω, και να πεις, μα εμένα κακό παράδειγμα μου έχει κάνει ο προπάπους μου, λέμε. Θα πληρώσει κάποιος που είναι επόμενη γενιά του, καταλαβαίνεις. Δεν είναι καλό αυτό που λέω, δεν είναι ωραίο, αλλά θα γίνει υπόλογος. Δεν γίνεται να μην δεν πληρώσει κάποιος το κάρμα που πληρώνεις εσύ, που ξόφλησες. Που ξόφλησες το κάρμα εννοώ. 4 ράβδι λοιπόν με 6 ξύφι. Ο Σκορπιός από τότε που μπήκε στον υδροχό, τα πράγματα θα έπρεπε να κινούνταν ήδη από πέρυσι τον Οκτώβριο πιο γρήγορα. Αντί γι' αυτό υπήρχαν πάρα πολλές καθυστερήσεις και μάλιστα μην σου πω ότι κινιόταν και πιο αργά από το φυσιολογικό. Αυτό έγινε, είπαμε, γιατί είχαμε πάρα πολλές αναδρομές και πολλούς πλανήτες σε αυτό. Δεν μιλάω πάντως αστρολογικά, έτσι. Απλά σου εξηγώ κατά κάποιον τρόπο τι έγινε. Ήταν λοιπόν το 25 και το 26 είναι 2 χρονιές, οι οποίες θα έχουν λίγο ενέργεια με την καθυστέρηση. Θα γίνονται τα πράγματα, αλλά με καθυστέρηση. Αυτό εσένα σε κουράζει γιατί είσαι ήδη ταλαιπωρημένη χρόνια. Όμως, κάποιοι είστε πιο κοντά στον ήλιο, κάποιοι έρχεστε στον ήλιο και κάποιοι θα έρθετε στον ήλιο, έτσι δεν πάει, έτσι πάει. Λοιπόν, εσείς που είστε πολύ κοντά, ήρθε η ώρα να πάρετε αυτά που έχετε παλέψει, για αυτά που έχετε παλέψει ήρθατε να πάρετε τις απολαβές σας και όμως το κάνετε, είπαμε, ως εξής. Πήρα το μάθημά μου, λες, Μαρία, δηλαδή κατάλαβα τι παλεύω, για ποιο λόγο το παλεύω, τι είναι όλο αυτό που παλεύω. Οκ, για πάμε. Σημαντικό αυτό, το πιο σημαντικό. Για να δούμε. Άσος πεντάκλων, εντάξει. Λοιπόν, Ταύρος Παρθένος εγώκερος, προσφορά. Ο άσος στο πεντάκτηνο είναι προσφορά στα επαγγελματικά σου. Άρα θα βάλω και τα επαγγελματικά. Μία πολύ μεγάλη προσφορά στα επαγγελματικά σου, κάτι ανέλπιστο, κάτι που ούτε καν μπορούσες να το φανταστείς, κάτι που σε βγάζει μέσα από πολλά εμπόδια και καθυστερήσεις που λέγαμε πριν. Όμως, κατά μία έννοια λέει εδώ ότι το οραματιζόσουν αυτό, είναι το σκεφτόσουν, είναι ευχή σου, είναι όνειρό σου, με έναν τρόπο του περνούσες από το υποσυνείδητό σου. Μία ευημερία έρχεται στη ζωή σου, που αυτή όμως η ευημερία δεν θα έρθει για λίγο. Θα έρθει και θα μείνει. Θα μείνει μέσα στα χρόνια, δεν ξέρω πόσα. Και είπαμε κάθε περίπτωση είναι διαφορετική. Πάντως θα είναι μέσα από καινούρια πράγματα, δηλαδή καινούρια δουλειά ίσως. Ή στην παρούσα δουλειά κάτι καινούριο. Γενικά είναι κάτι το οποίο όμως ξαναλέω θα έχει... και κάτι άλλο, μπορεί να ασχολείστε και με ταυτόχρονα παραπάνω από ένα πράγμα, έτσι. Λοιπόν, το πιο βασικό είναι ότι έχει σταθερότητα. Πολύ ενέργεια γης βγάζετε τελευταία, αλλά δεν πειράζει. Κάποιοι δίνετε την τελευταία μάχη σας, με ένα διαβολάκι εδώ,
εγώκερος με άτομα τοξικά στη ζωή σας που ήρθε η στιγμή να δώσετε, όπως είπα πριν, την τελευταία μάχη για κάποιους. Κάποιοι συνεχίζετε, αλλά εγώ είπαμε πιάνει την ενέργεια έντονα από αυτούς που κερδίζετε τώρα. Λοιπόν, βγαίνετε από τις αιμονές σας, γιατί εντάξει καλά λέμε για τους άλλους, αλλά και εμείς κάποιοι έχουμε αιμονές, βγαίνετε από τις αιμονές σας και τα κολλήματα που μπορεί να είχατε σε κάποιο πρόσωπο ή σε μία κατάσταση. Είχατε καταπιέσει τον εαυτό σας πάρα πολύ, να σκέφτεστε άτομα, καταστάσεις. Επίσης εδώ εμπλέκεται ένα άτομο που μπορεί να έχει εθισμό, μπορεί να είστε κι εσείς. Να έχετε εθισμό στο τζόγο, σε ποτό, σε οτιδήποτε, εσείς που ρωτάτε. Γενικά υπάρχει μια κατάχρηση της ανθρώπινης ύπαρξης σε κάποια πεδία εδώ. Μπορεί να έχετε κατάχρηση στον υλισμό. Γενικά δεν αφορά μόνο εσάς, αφορά και το άτομο που σας ενδιαφέρει εδώ και όχι απαραίτητα να είναι σε εσάς. Γενικά όμως βγαίνει ότι υπήρξε ένας φθόνος απέναντί σας, κάποιοι σας ζήλευαν, κάποιοι είχαν προβλήματα με εσάς, τέλος πάντων δεν θέλανε να υπάρχετε στη ζωή τους. Μάλιστα. Και έτσι με τα 10 ξύφη, αυτοί οι κάποιοι σας πρόδωσαν πώς, με το χειρότερο τρόπο, έτσι. Ένας δίδυμος εδώ, ένα τέλος επώδυνο με μία μάχη μέσα από καταχρήσεις, μέσα από το διαβολάκι να δείχνει ότι είχε πραγματικά τέλος πάντων το κατάλαβες εσύ, δεν θέλω να σταματήσω το βίντεο. Μέσα από νοοτροπίες οι οποίες είναι πολύ ναρκισσιστικές, δηλαδή ένας άνθρωπος ο οποίος χαιρότανε με το να βλέπει να σε βασανίζει. Αυτό είναι από τις λίγες φορές που το έχω δει. Ότι κάνει κατάχρηση εξουσία επάνω σου γιατί είσαι θύμα, με την έννοια ότι προσκολλημένη επάνω σε έναν άνθρωπο που έχει εθισμό, αυτό ναι, αλλά το να χαίρεται που σε βλέπει, που σε καταστρέφει και ότι σε πατάει, αυτό είναι πραγματικά λυπηρό. Τέλος πάντων, αυτός ο άνθρωπος με το χειρότερο τρόπο σου έκανε πολύ βαθιές πληγές, τα σπαθιά πολλά, δεν ήταν ένα το πρόβλημα, ήταν πολλά τα προβλήματα και τώρα αυτό είπαμε λόγω ότι έχει στον άσο των πεντάκτηνων, αυτό σιγά σιγά φεύγει, άρα σηκώνεσαι μέσα από μία βαθιά ενδοσκόπηση που έχεις κάνει με τον ερημίτη, τα βρίσκεις με τον εαυτό σου, βρίσκεις τι ακριβώς θέλεις, βρίσκεις πού ακριβώς θέλεις να πας, παρθένος εδώ. Και επίσης εδώ, με τον ερημίτη και το διαβολάκι, υπάρχει και κάτι άλλο. Μπορεί να έπεσες και εσύ θύμα σε μία κατάσταση, παράδειγμα το άτομο που σε ενδιαφέρει να είναι παντρεμένο και να πληρώσεις το κάρμα εσύ. Ή εσύ να είσαι παντρεμένο τέλος πάντων το άτομο, εμείς που ρωτάμε. Γενικά ο ερημίτης είναι μια κατάσταση που όταν μπαίνω κάνω πολύ βαθιά ενδοσκόπηση, πάρα πολύ βαθιά ενδοσκόπηση και το χειρότερο είναι ότι μένω μόνος μου, αναγκαστικά μόνη, αλλά βγαίνω μέσα από αυτό πολύ δυνατός, πολύ δυνατή, πολύ φιλοσοφημένος για το πού πάω, πού βρίσκομαι και τι θέλω. Το πιο σημαντικό αυτό κάνει ο ερημίτης. Μας βγάζει στην ουσία να δούμε την ψυχή μας, να ανοίξουμε την ψυχή μας με έναν τελείως διαφορετικό τρόπο και αυτό γίνεται μόνο με αυτό. Γι' αυτό έμεινες μόνος ή μόνη και οι περισσότεροι εδώ πέρα δείχνει ότι μείνατε πάρα πολύ καιρό. Είναι ένα άνοιγμα που αφορά πολύ καιρό χρόνια. Για την αγάπη. Δεν υπάρχει άνοιγμα με αυτή την τράπουλα που να έχω κάνει μέχρι στιγμής που να μην δεν έχει βγάλει τους εραστές. Την αγάπη. Ξανά δίδυμος εδώ. Ενέργεια πολύ ισχυρή. Τι σημαίνει αυτό για μας? Ναι, αστρολογικά είμαστε στην ενέργεια του δίδυμου, αλλά έχει να κάνει και με το δίδυμο του μεταξύ μας. Δηλαδή ότι έχουμε ίδια ενέργεια εμείς οι δύο. Συνδεόμαστε σαν να είμαστε ο ένας το άλλο μισό του άλλου. Με αυτή την έννοια θα πω εγώ για τον δίδυμο. Αλλά ξαναλέω και αστρολογικά είναι, έτσι.
Άρα λοιπόν εδώ δείχνει ότι αυτό το ζευγάρι τώρα μετά τον ερημίτη κάνει την ψυχική του σύνδεση, δηλαδή βρίσκεις εσύ τελικά και το άλλο άτομο, βρίσκετε την ψυχή σας και αφού τη βρείτε συνδέεστε ψυχικά μεταξύ σας, είναι λογικό. Έτσι γίνεται μια εναρμόνιση, έρχεται μια ισορροπία και συνδέεστε μέσα από πολύ ρομαντική και νοσταλγική διάθεση. 5 ράβδι. Δεν γίνεται φυσικά όλο αυτό να έρθει χωρίς μάχη, διαμάχη, με ανθρώπους που έχουν διαφωνίες, οικογένεια, φίλοι, γνωστοί, έχουν κάποιες διαφωνίες για να συνδεθείτε εσείς με αυτόν τον άνθρωπο και πολλές φορές μέσα από αυτές τις διαφωνίες συγκρούστηκε πολύ το εγώ σας εδώ, είτε και οι διαφωνίες που είχατε με αυτό το άτομο, δηλαδή φασαρίες από το πουθενά, συγκρούστηκε έντονα η θηλυκή ή αντρική σας ενέργεια, το εγώ σας τέλος πάντων, μέσα από ανταγωνιστικότητα και επιθετικότητα. Άρα, είτε με τους φίλους, συγγενείς μαλώνατε, είτε με τον άνθρωπό σας μαλώνατε, εσείς είναι σαν να αντιδρούσατε σαν ένα μωρό παιδί και λέγατε ότι θα κάνω το ανάποδο από αυτά που μου λέτε. 10 πεντάκτηνα, γιατί λέτε ότι εγώ ξέρω, πολύ ωραίες κάρτες, πολύ υγιή, αλλά πολύ ωραίες κάρτες. Με τα 10 πεντάκτηνα λοιπόν λέτε ότι εγώ σε αυτή τη ζωή θα αφήσω το στίγμα μου, δηλαδή στην αγάπη, σε ό,τι αφορά την αγάπη, δηλαδή κάποιος δεν θα μπορέσει να με ξεχάσει. Καταλαβαίνεις λοιπόν ότι για αυτόν τον άνθρωπο που σκέφτεσαι ότι δεν μπορεί να σε βγάλει από το μυαλό του, το έχεις δεδομένο και έτσι είναι. Έχεις αφήσει το αποτύπωμά σου επάνω του και λέει εδώ πέρα ότι τώρα θα αρχίσεις να έχεις τα προνόμια, να παίρνεις τα προνόμια, να έρχονται τα προνόμια στη ζωή σου σε σχέση με αυτές τις μάχες που έχεις δώσει, ακριβώς, υπότης ξυφών μέσα από αποφάσεις και μάχες. Δηλαδή βλέπεις ένας υπότης ξυφών, έχει το σπαθί του τώρα πια κατεβασμένο, γιατί φεύγουν τα 10 ξύφοι, άρα φεύγουν και οι μάχες πια. Γιατί λέει ότι τις φιλοδοξίες που σκέφτεστε, αυτά που φιλοδοξείτε να ζήσετε, θα τα ζήσετε γιατί οδηγείστε σε μία απίστευτη επιτυχία τώρα πια. Απλά λίγο με το ανυπόμονοι λίγο έτσι, ηρεμήστε, γιατί λέει ότι έχετε δυναμώσει τόσο πολύ, το θάρρος σας είναι τόσο δυνατό και είστε πολύ συγκεντρωμένοι πάνω σε αυτό, είναι σαν να είναι ο άνθρωπος που παλεύεται έξω από την πόρτα, τόσο πολύ δύναμη έχετε και πίστη μέσα σας. Κάποιοι. Με τα 2 πεντάκτηνα κάποιοι άλλοι όχι, δεν έχετε τόση δύναμη. Ακόμα βρίσκεστε στη διαδικασία ότι έχετε κάποιες επιλογές που πρέπει να πάρετε. Δηλαδή είστε κάποιοι που μπορεί να υπάρχουν 2 πρόσωπα στη ζωή σας, ή τη δική σας ή του άλλου, και να λέτε ότι πώς μπορεί να γίνει αυτό από τη στιγμή με τα 2 πεντάκτηνα, ότι δεν υπάρχει ισορροπία εδώ, υπάρχουν και άλλα πρόσωπα τα οποία δεν έχουν εξεμπερδευτεί. Αυτό θα πρέπει εσείς που είστε σε αυτή τη φάση να ζυγίσετε τις επιλογές σας, δηλαδή αν φοβάστε ότι από αυτή την κατάσταση δεν μπορεί να φύγει αυτός ο άνθρωπος που σας ενδιαφέρει, το φοβάστε δηλαδή πολύ, θα πρέπει να φύγετε εσείς, γιατί αυτό που κάνετε είναι να κρατάτε τον εαυτό σας πίσω. Γιατί το φοβάστε, έτσι τα έχουμε πει συνέχεια, σε κάθε άνοιγμα δεν σου λέω κάτι άλλο, αυτό σου λέω. Κουραστικό ναι μεν, αλλά η βάση δε. Όταν ξέρω τη βάση, γιατί κάποιοι άνθρωποι που ακούνε μπορεί να είναι και καινούργοι και να μην το ξέρουν. Έτσι, οπότε αυτή τη στιγμή εσείς θα δείτε σε ποια φάση βρίσκεστε. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι άλλο έρχεται. 9 κύπελα, οι ευχές, εντάξει, πάνε σε όλα μου τα βίντεο την τελευταία εβδομάδα και στα προσωπικά το ίδιο, βγαίνει η κάρτα των ευχών. Έτσι λοιπόν δεν είναι καθόλου τυχαίο που βγαίνει αυτό το χρονικό διάστημα αυτή η κάρτα έντονα, γιατί είναι οι γιορτές, πες ό,τι θέλεις, πες μέσα σου, έχεις μαλακώσει πιο πολύ, σε αυτές τις μέρες είσαι λίγο πιο ήρεμος, πιο ήρεμη, σκέφτεσαι πιο γλυκά, αρχίζεις και ξανακάνεις ευχές, σαν να παίρνεις μια πιο αισιόδοξη ενέργεια, και οπότε εδώ αρχικά είπαμε ότι αυτό το ζευγάρι έχει μια ευχή να είναι μαζί στο μέλλον,
πολύ ωραία. Παλεύει με υπότες εδώ, ο υπότης της αγάπης, αυτό το άτομο έχει συναισθήματα για σένα, ορίστε η κούπα του, θέλει να σου τη δώσει, επανένωση με τον άσο τον πεντάκτηνο, τους 4 ράβδους και τον υπότη των κυπέλων, δείχνει πραγματικά μια επανένωση η οποία θα έχει ένα συγκλονιστικό χαρακτήρα με σταθερότητα, ξαναλέω, μέσα από τι, μέσα από την αρχαγγελική πύλη, συγκλονιστικό αυτό, έτσι. Και ο υπότης της αγάπης έρχεται, που είναι ένας υπότης που στο παρελθόν ήταν ένας ακόλουθος ράβδων, δηλαδή ένας άνθρωπος ο οποίος έφυγε χωρίς λόγο, έφυγε απλά γιατί βρήκε ένα εμπόδιο μπροστά του και δεν το προσπέρασε, δεν το πέρασε, δεν το πολέμησε τέλος πάντων, για τους χύψη λόγους, λόγω του διαβολακίου βασικά. Τα εμπόδια τώρα εδώ πέρα ήταν οι εθισμοί, έτσι. Και κάτι άλλο που είχε δει τη σχέση σας, την καρμική σας σχέση ως περιπέτεια. Αυτό τώρα ξέρεις, είναι ό,τι χειρότερο μπορεί να κάνει και ο ίδιος τον εαυτό του, γιατί ποτέ δεν ένιωσε ευτυχία μακριά σου αυτός ο άνθρωπος. Έκανε πράγματα και έκαμνε τάχα μου ότι δεν φοβάται, τάχα μου ότι ήθελε να ανακαλύψει τη ζωή, να δει τι δυνατότητες έχει. Πολύ εξωστρεφής άνθρωπος, θέλω πολλά να ζήσω, να ταξιδέψω, να πάω από εδώ, να πάω από εκεί, ναι, αλλά είχε μπλέξει με σένα που είσαι καρμικό και οπότε ξαναλέω ότι όπου και αν πήγαινε αυτό το άτομο, μόνο αυτά που σκεφτόταν δεν ζούσε, τις περιπέτειες. Περιπέτειες μπορεί να ζούσε, αλλά γεμάτες φόβο με τους 9 ράβδους και ανασφάλεια, δηλαδή δεν υπήρχε καμία σταθερότητα σε αυτά που ζούσε, γιατί στην ουσία μέσα του ένιωθε ενοχές, τύψεις και αυτό το άτομο δεν μπορούσε να το καταλάβει αυτό στην αρχή, λόγω ότι το διαβολάκι τον είχε θολώσει τελείως μα τελείως τη σκέψη. Άλλα ζούσε, άλλα καταλάβαινε και άλλα γινόταν στην πραγματικότητα. Οι 9 ράβδοι λοιπόν αφήνουν αυτόν τον τύπο ή την τύπισσα με μια τεράστια δοκιμασία. Το δοκιμάζει πάρα πολύ το σύμπαν αυτή τη στιγμή, ενώ είναι πολύ κοντά στην επιτυχία. Θα πεις και εμένα με δοκιμάζει, ναι, και σένα σε δοκιμάζει. Επειδή είστε πολύ κοντά λοιπόν τώρα στην επιτυχία και πολύ κουρασμένοι, αυτή τη στιγμή τη μάχη που δίνετε, είστε στο τελευταίο βήμα. Εδώ προσέξτε, γιατί κάποιοι το παρατάνε σε αυτό το σημείο, στο τελευταίο ακριβώς βήμα. Εδώ θα δείτε πώς νιώθετε τώρα. Αν είστε σε αυτή τη φάση που είπα ότι κάνετε ευχές, αν ξαναρχίζετε να ξανανιώθετε σε μια γλύκα για αυτόν τον άνθρωπο κτλ. Αν υπάρχουν άνθρωποι γύρω σας που σας λένε λόγια και εσείς δεν δίνετε σημασία στα λόγια αυτά που ακούτε, είναι σαν να λέτε όχι, να το υπερασπίζετε αυτό το άτομο, ενώ δεν έχετε ίσως και καμία επικοινωνία, αλλά παρόλα αυτά εσείς με έναν τρόπο υπερασπίζεστε αυτή την κατάσταση, τον υπερασπίζεστε. Για να δούμε τι άλλο λέτε. Θέλετε αυτή την ευκαιρία, θέλετε να σας δοθεί ευκαιρία, είστε πολύ κοντά, βλέπεις τον άσο το ράβδο, πάρα πολύ κοντά, για να βγάλω και την τελευταία κάρτα, 8 ράβδι, 9 ράβδι, 8 ράβδι, άσος ράβδων, χαμός, με τους 8 ράβδους, λοιπόν, όχι πολύ κοντά, πιο κοντά δεν γίνεται, έχω ένα τοξότη φοβισμένο και ένα τοξότη που θέλει να έρθει γρήγορα, χθες, η ενέργεια του τοξότη, έτσι. Τι σημαίνει η ενέργεια του τοξότη για μας? Ότι αυτός ο άνθρωπος, αυτό το ότι ζούσε μακριά σου ήταν πολύ υπερβολικά βαρύ, αλλά δεν ήθελε να το παραδεχτεί. Ένας τοξότης πραγματικά είναι ένα αιώνιο παιδί που λέει και φωνάζει και οδύρεται ότι εγώ τα εμπόδια θα τα προσπεράσω, δεν καταλαβαίνω τα εμπόδια, λες Παναγία μου, ποιος θαραλέος άντρας είναι αυτός, πω, τι άντρας είναι αυτός, και όταν τα βλέπει αυτά τα εμπόδια, εξαφανίζεται πρώτος, κατάλαβες, δηλαδή είναι λίγο αστείο και οξύμορο αυτό, αλλά έτσι είναι. Πολλά λόγια, πολλά, τα πιστεύουνε, βεβαίως, όταν τα λένε τα πιστεύουν, στην πράξη είναι το πρόβλημα. Η πράξη τα λόγια απέχει, και τώρα πια το έχεις καταλάβει. Το θέμα μας λοιπόν είναι εδώ πέρα ότι γι' αυτός περνάει τη φάση του ερημίτη, από ό,τι μας λέει εδώ, πολύ καλά, γιατί ειδικά αν είχε εθισμό αυτός τι εθισμό μπορεί να έχει, επειδή αγαπάει τον εαυτό του πάρα πολύ, το τοξότης αγαπάει πάρα πολύ τον εαυτό του, δεν τον κακοποιεί τον εαυτό του, όχι. Έχει εθισμό με τα χρήματα, πολύ με τα χρήματα, δηλαδή που μπορεί να κάνει σε κάποιον
όχι κακό τώρα, μην παρεξηγηθώ, να κάνει ρε παιδί μου για τα χρήματα σχεδόν τα πάντα. Σχεδόν τα πάντα. Αυτό για να πετύχει πολύ, να κάνει 5 δουλειές, να κλείνει δουλειές περίεργες, να χώνεται από εδώ, να χώνεται από το κυνηγάει το χρήμα. Πολύ. Τέλος πάντων. Αυτό είναι δική του δουλειά, αλλά είχε εθισμός προς το χρήμα. Να έχει με τον τζόγο κάτι, ναι, θα μπορούσα να πω ότι μπορεί να έχει κάτι με τον τζόγο αυτός εδώ. Είπαμε για το εύκολο χρήμα, έτσι. Λοιπόν, τώρα, σε εμάς θα πεις τι μας αφορά. Σας αφορά στο κομμάτι του εθισμού, όχι κάτι άλλο, γιατί μπορεί να δούλευε πολλές ώρες και να μην ήσασταν μαζί πολύ. Και κάπως εσύ να έλεγες ότι δεν σε θέλει στη ζωή του. Μπορεί να ήταν και αυτό για σένα, κατάλαβες. Μάλιστα, ενδιαφέρον. Έτσι λοιπόν, έχοντας τα 9 κύπελα, έχοντας τους 8 ράβους, αυτό το ζευγάρι, που επίτηδες άνοιξα αυτή την τράπουλα, γιατί σου λέω έχει μια πάρα πολύ ωραία ενέργεια, έτσι, μ' αρέσει η ενέργειά της και αυτές τις μέρες λόγω των ημερών, πολύ ήθελα να έχουμε αυτή την καλή ενέργεια. Έρχεται λοιπόν μια αρμονία τώρα, μέσα από μάχες εδώ τα αγόρια θα παλέψουν αρκετά, ήδη δείχνει να παλεύουν για εσάς. Μέσα από σταθερότητα, ξεκινάς με έναν άσο πεντάκτηνο που είναι ακόμη και τρίτα πρόσωπα να υπάρχουν, ίσως γι' αυτό καθυστέρησαν τα πράγματα, και να είχαμε να κάνουμε και με κακή ενέργεια εδώ πέρα, αν υπάρχουν τρίτα πρόσωπα. Όμως πήρατε, είπαμε, επάνω σας τα πράγματα και παλεύετε, χωρίς να καταλαβαίνετε τίποτα, δεν φοβάστε τίποτα, κάποιοι, έτσι. Και με τους 4 ράβδους, όπως τι συγκλονιστική κάρτα είναι αυτή. Τι συγκλονιστική κάρτα είναι αυτή. Η σταθερότητα, ότι θα νιώσετε ότι ανήκετε ο ένας στον άλλον, και ο ένας και ο άλλος. Είναι απίστευτη ενέργεια. Λοιπόν, και επίσης ευτυχώς, είπαμε, τα 10 ψήφοι μένουν στο παρελθόν, φεύγουν από πάνω σας, φεύγει η κούραση. Σου είπα και προχθές ότι θα νιώθεις πολύ ανάλαφρος, ανάλαφρη. Θα φύγει τεράστιο βάρος από μέσα σου, από πάνω σου. Τώρα λίγο όσο αφορά τα επαγγελματικά, γιατί είπαμε ότι ενδιαφέρει αρκετό κόσμο, εντάξει τα ερωτικά, πάρα πολύ ωραία, αλλά και τα επαγγελματικά εδώ δείχνει ότι κάποιοι θα σας βοηθήσουν, μέλη της οικογένειάς σας ή φίλοι, και να κάνετε κάποια συνεργασία με κάποιον μέλος της οικογένειας ή φίλο, που λέει ότι θα έχει πολύ σταθερότητα αυτό μέσα στα χρόνια και απλά κάπως φοβάστε τώρα να ρισκάρετε. Δίκιο έχετε, οκ, αλλά εδώ πέρα λέει με έναν τρόπο ότι εάν δεν το δεις ως περιπέτεια, αν το βασικά θέλει να ενθουσιαστείς, αλλά άμα δεν το δεις μόνο ως περιπέτεια και άμα δεις ότι υπάρχει δυνατότητα, δηλαδή το πιστέψεις, όχι μάλλον αλλιώς, αν το πιστέψεις, οι δυνατότητες λέει είναι πάρα πολλές σε αυτή την ευκαιρία που ζητάς στα επαγγελματικά σου, καταλαβες. Είναι κάτι σαν ευχή. Το έχει ζητήσει και τα 2 πεντάκτηνα μπορεί να είσαι απλά τώρα να λες μήπως δεν πρέπει να φύγω από τη δουλειά μου, επειδή έχω μία βάση, τι πρέπει να κάνω, πόσο πρέπει να προσέξω. Μήπως, δηλαδή προσπαθείς να ισορροπήσεις το μυαλό σου σύμφωνα με τις επιλογές που έχεις, καταλαβες. Εδώ πέρα λοιπόν λέει ότι μπορείς να κάνεις και τα 2 ταυτόχρονα για ένα χρονικό διάστημα και να αποφασίσεις αργότερα πώς θα γίνει. Αυτό λέει. Δηλαδή τι θα αφήσεις πίσω. Πάντως επειδή είσαι ανασφαλής σε αυτό το κομμάτι είναι καλό για ένα αλφα χρονικό διάστημα να τα κάνεις και τα 2 μέχρι να νιώσεις εσύ ασφάλεια. Και αυτό που μου αρέσει στο άνοιγμά σου είναι οι φίλοι, οι κοινότητες, αυτό, γιατί κάπως δεν το έχουμε. Είπαμε το έχουμε χάσει πολύ, το ξέρετε, τώρα δεν μέσα από να στα πω αυτά, αλλά κάπως τρώνει αυτό το πράγμα, βρε παιδί μου, κάπως γίνεται πιο ενδιαφέρον, κάπως ενώνονται άνθρωποι οι οποίοι δημιουργούν κάτι συγκλονιστικό στην ανθρωπότητα. Μάλιστα, αυτά είναι μαθήματα να ξέρεις.
Γιατί για τουλάχιστον 18 χρόνια, τι έχουμε πει, η ανθρωπότητα πάλευε πάρα πολύ με το κακό, πάρα πολύ, όχι ότι δεν θα σταματήσει να παλεύει, έτσι δεν θα σταματήσει, αλλά θα λιγοστέψει τώρα το κακό. Θα γίνουν γεγονότα τα οποία θα το βάλουν λίγο στην πάντα το κακό. Θα υπερισχύσει με έναν τρόπο το καλό. Όχι εύκολα, ναι, θα δοθούν μάχες. Και κανονικές μάχες, θα δοθούν μάχες για να υπερισχύσει το καλό. Το θέμα είναι όμως ότι εμείς είμαστε προετοιμασμένοι εδώ με τους υπότες, απέναντι στο κακό. Μπορεί στο παρελθόν να μας έπιασε στον ύπνο το κακό, αλλά τώρα έχουμε το καλό δίπλα μας, τους 4 ράβδους και δεν έχουμε να φοβηθούμε τίποτα. Αυτό σου λέει στην ουσία, απλά ενθουσιάσουμε την ιδέα να ακολουθήσεις τον καλό δρόμο, να το πω έτσι, την καλή ενέργεια. Ναι, κουρασμένος είσαι, ναι, ταλαιπωρημένος είσαι, αλλά ή θα μείνεις του φόβου σου ή θα πας στις ευχές σου. Έτσι λοιπόν και στα επαγγελματικά σου θα πω ότι με τον Άσο των Ράβδων ότι δίνεται μια τεράστια ευκαιρία για να προχωρήσεις μπροστά και μπορεί πολύ να κάνετε συνεργασία με τον σύντροφό σας, να κάνετε κάτι δικό σας, ιδιαίτερα μέσα από σπίτι, τέτοια πράγματα, μέσα από ίντερνετ, ναι, το ίντερνετ είναι ταξίφι, έτσι, από τον υπότι ξυφών. Πολλές οι ιδέες, τα ξέρεις τώρα αυτά. Εστίασε σε αυτό. Άρα αυτά που έρχονται άμεσα είναι μία μάχη που θα δώσεις με το κακό και θα βγεις νικητής. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Αν σου άρεσε πάτε ένα like, πάτε ένα hype, γράψε ένα σχόλιο. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή και θέλεις να κάνεις το κανάλι, σε ευχαριστώ εκ των προτέρων. Πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες, το κόκκινο κουδουνάκι, στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, για να ειδοποιήσει κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ που ανεβαίνει ένα βίντεο. Αν θέλεις επίσης, ακολούθησέ με στο Instagram, τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα. Έτσι, και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18, αυτό να θυμάσαι και γίνεται καθαρά για ψυχολογικούς λόγους. Θα σου ευχηθώ λοιπόν ξανά και ξανά και ξανά οι ευχές σου να γίνουν πραγματικότητα, οι ευχές μας να γίνουν πραγματικότητα και να έχουμε ένα 2026 όσο γίνεται ειρηνικό, όσο γίνεται ήρεμο, όσο γίνεται σταθερό, όσο γίνεται χαρούμενο και όσο γίνεται με το κομμάτι της υγείας που αν την έχουμε αυτήν μπορούμε να καταφέρουμε τα πάντα. Άρα για να την έχουμε πρέπει να παλεύουμε για αυτήν γιατί εμείς οι ίδιοι αρρωσταίνουμε τον εαυτό μας. Να είστε καλά και να προσέχετε πάντα τον εαυτό σας.